Είμαστε έτοιμοι για αναχώρηση προς Πιέρια. Βόλτα χαλαρή με ένα-δυο κομματάκια όμορφα. Πάμε να συναντήσουμε τα παιδιά. Εγώ δεν θα έχω αυτοκίνητο, θα με κουβαλήσουν γιατί δεν ήταν καλό κορίτσι και αποφάσισα πως δεν θα την πάρω μαζί μου σήμερα γιατί δεν ήταν καλό κορίτσι. Αυτά, θα λέμε σε λίγο. Φτάσαμε στον κύριο Πετρίδη. Κάποιον μιλάει. Έρθει και ο Κασελάκης. Από τα ταβάνια. Ο Τρος! Πού είναι? Τι? Το ελπιστηριοφόρο. Ποιο ρε? Το δικό μου. Α, πού είναι? Πάρε κύριος Κασελάκης. Τι έχει να φορέσω? Κασελάκης. Έχουμε την τιμή να έχουμε και τον Κασελάκη μας. Τον Κασελάκη τον ίδιο. Έχει τίποτα που να φορέσω? Όχι, εγώ είμαι ο αδερφός του. Α, τον αδερφό του τελικά. Ο Θανάσης ο Κασελάκης. Δεν έχω, τι να βάλεις? Δεν έχω. Άντε φτάσεις αγίστη είμαστε. Θα πάρουμε και την τσάντα έκτακτης ανάγκης. Ο Τρος! Είσαι ρε! Ψάξα από μέσα μαλάκα. Εδώ, πόνι χοντρός μόνο. Τι γίνεται? Έτοιμοι να μείνουμε? Γιατί να μείνουμε? Δεν θα μείνουμε ρε. Μπορεί. Αυτός αλαμός, εφού είναι άχρηστος, δεν ξέρω να οδηγάει. Έλα ρε, μην μιλάς έτσι. Μην μιλάς έτσι. Πάρουμε. Έρχονται ρε. Θα πάρουμε την τσάντα έκτακτης ανάγκης. Θα πάρω και αυτό μαζί. Μην μπλέξουμε εκεί. Θα πάρουμε και τον εργάτη. Τον πράσινο τον εργάτη. Να δώσω. Θα πάρουμε και αυτό το ναυτικό. Το πάρουμε. Θα βγει. Άμα βγει. Το πάρουμε. Αυτό. Ναι, αυτό πιανού είναι αυτό? Έχει φλατ. Θέλει φλατ. Ποιος είναι αυτός εκεί πίσω? Δικό σου είναι? Πού πάτε? Αυτό το σαράβαλο είναι δικό μου. Ξεφούσκωσε. Ναι. Ξεφούσκωσε. Έχει φιλόχωμα. Δεν με πόσο πάει. Φιλόχωμα. Εγώ δεν τα ξέρω, αυτό είμαι νέος. Λίγο. Λίγο ξεφούσκωσε. Τι 10? Τι δεν έκανε, με 20 πάει αυτό. 16 είναι από τη μάνα του αυτό. Άσε τι λέει ρε. 16 μισάει. Ναι. Καλά στη κάτω όμως σου μάξι γράφουν 50. Πού πάνε? Χρειαρά. Χρειαρά. Γιατί? Θα πάρουν κατσαμπού. Από εκεί. Θα περάσει ή θα πάρει παράμαζο που κοιτάει? Ναι ρε μαλάκα. Ποιο? Όπα! Όπα!
Όπα, δεξιά λίγο. Θα πατήσεις τα σκατά πατάς. Τύχη, τύχη. Κάτι μικρά, να τα μάζεψε όλα το λάστιχο. Να τα σκατά μου. Εγώ λέω όλα ξεφουσκώσουν. Ένα κομμάτι είναι μόνο, ρε. Θέλει ξεφούσκωμα. Τα άλλα klein, maar. Hoe heet de Volta? Θα σ' αρέσει πολύ να ξέρεις. Ναι. Ναι. Ωραία. Είναι πολύ όμορφο. Του ρατζουνιστή, θα ρατζουνιστεί το αμάξι. Δεν έχει ρε, πολλά. Μόνο... Κοριτσάρα μου. Ναι, καλά. Κοριτσάρα μου. Καλά, καλά. Μην αγχώνεσαι μόνο. Θα δείτε ρε παιδιά τώρα τι έχει. Καλά, εγώ μαζί δεν έχω. Όχι. Θα πάρει το χοντρό. Μα δεν σε έβαζα μες στα μάτια. Μην βρίζεις, στο YouTube θα το ανεβάσω. Δεν τα άμαθα ακόμα αυτά τα κόλπα. Κασελάκι. Κοριτσάρα μου, με ποιον θα πας? Κασελάκι. Κοριτσάρα μου. Τι μαζί μας θα έρθει. Δεν έρχομαι. Μην έρθεις. Εσύ μην έρχεσαι. Όχι να μην έρθεις. Εγώ το είπα πρώτος. Πάει έβνο. Κασελάκι. Πάρ' το σετ. Αυτό με αυτό. Να πάρω το χαρτομάτι να προσέξω. Πάρε και μορμάντιλα πάρε. Κώστα, πού είναι ρε? Εντάξει, νιώθω τα πόδια μου. Ο μπαμπάς του έχει. Τιμωρία. Εδώ είναι. Δεν στην φόρησε ο άλλος. Όλα σάπια, όλα ανοιγμένα γάμο. Πώς είναι? Δεν έχουμε λεφτά θα γυσά να πάρω καινούργια. Άλλο πράγμα, αλλά παίρνεις αμάξι. Υπάρχει που πήρε 200 ευρώ παπούτσια, δεν έχουμε λέω λεφτά σαν εσύ. Άλλο για τα παπούτσια, στα Για τα παπούτσια. παπούτσια μιλάω. Παπούτσια όσο πιο ακριβό τόσο καλύτερο. Άρε. Όχι σαν και αυτά τα παπούτσια που έβαλες εδώ. Όσο πιο ακριβό. Όσο πιο ακριβό, τόσο πιο καλό. Τι είναι το λέω σε αυτό. Τι γρατζουνιές είναι αυτές ρε? Καλά, το καθρέφτη τον έκλεισες. Γιατί? Έχεις παθιά, ναι. Όσο πιο ακριβό, τόσο πιο καλό σε λέω. Βγάλουμε τελείως τον πάτο, καλύτερα θα Δες και από κάτω. 12-13. Από το νερό δεν παίρνει. Τώρα ο χοντρός ήθελε να πάει στον Κρυαρά. Ποιος θα σήμερα γουρούνα δεν έχει, με ήθελε για συνοδηγό φίλος μου. Να του κρατά τον καφέ. Ωραία. Αφού έχει ποτηροθήκη. Για σένα δεν έχει όμως, έχει μόνο για αυτό. Ωραίος φίλος είναι. Θες να πας και μαζί τον του. πίνουμε τώρα γιατί λέει στον Μπράβο. δρόμο δεν τον ευχαριστούμαστε. Μπράβο. Δάστηκα ρε. Νάτος! Νάτος! Ωραίος! Θα φάτε πινελίκια τώρα. Μαρσάρισε λίγο να ακούσω. 90,6 Αστέρας FM. Γεια σου κάπτερ. Τι βγαίνει? Καλά. Καλά εσύ. Εξελιγμένος ο γιος, εξελιγμένος. Έχει καζανάκι αυτό. Έχει καζανάκι αυτό. Βάλε πατά λίγο ρε Μίζα. Πού το ρε? Ανάτε. Πάτα λίγο Μίζα. Παγίτα, Ναι, άμα κάνεις το βενζίνο με τύχα. Έλα ρε, ωραία ακούγεται. Μια χαρά ακούγεται ρε. Ναι ρε, όταν είσαι στην πορεία δεν ακούγεται.
ήταν φρενάρες μαλάκα και βλέπουν έρχεται και κάνω πάνω από το γραμμή και το κόψε αριστερά και πλάγιος έτσι θα γίνει μαλάκα. Δεν είδες ότι ξανά μπροστά. Άντε πάμε, άντε κάτσε μισό. Άρα τι κάνει ένα καπέλο. Μόνο του κατεβαίνει, μόνο του ανεβαίνει. Πάει εδώ αριστερά. Πάνε αριστερά. Θέλουμε την πόρτα, Πάτα λίγο γκάζι! Πάτα κόρνα! Πάτα εδώ στο σκαλί να κάνουμε λίγο. Πάμε. Το μαμά το Τζίμι. Πώς είπατε κύριε Κασελάκη?
πρώτη, από τρίτη. Για να δω. Μπράβο. Θα σου φτιάξω, Μάρια. Πρέπει να πάρω τύπητο. Πέτρα, Κώστα. Ποιος χύθηκε ο δικός μου? Ο δικός μου θα χύθηκε. Πάρε την από κάτω. Μπορεί που τρώνε. Πράξεις το πάτωμα. Ελένη! Τσικάκια! Γεια σου Μάστορα! Τσικάκια! Εδώ ένας έφυγε με 150 χιλιόμετρα ευθεία. 1.04. Αλήθεια. Ναι. Πότε είναι? Έχει χρόνια. Α, Ναι. Εδώ πρέπει να ήταν και κάπου εκεί ευθεία, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Ποιος ξέρει τι κάπου εδώ πρέπει να βγει. Μπορεί να του κόβει κατά φρένα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι με μέσα. Φτάναμε σημερένιο προφυλακτήρα. Βαρέθηκες στη ζωή σου και δεν θέλεις να ζήσεις άλλο. Θέλεις να πεθάνεις. Μπες στο αμάξι αυτού εδώ. Μπες στο αμάξι του. Ή και στου πίσω. Ή και σε αυτού του μπες. Το ίδιο πράγμα είναι. Άμα βαρέθηκες στη ζωούλα σου, μπες σε αυτά τα δύο αυτοκίνητα. Κώστας Πετρίδης, Κώστας Πετρίδης. Εσύ εδώ τι κάνεις? Περιμένουμε την Μπάμπη. Είστε τρελές. Φιλαράκι, θέλω να γίνεις ο χορηγός μου, γίνεται? Μάλιστα. Ωραία. Από 100 ευρώ και πάνω δεχόμαστε. Δωρεάν σέρβις, ξέρεις, και τα λοιπά. Άσε να πέσει τα λάδια από την τουρμπίνα. Ναι, άσε να πέσει τα λάδια από την τουρμπίνα. Να κατέβω.
Χορηγός ένας, Κάκαρης Άγγελος, Παυσανίου 6. Φοβερός μάστορας. Δεύτερος χορηγός και καλύτερος, Ιωάννης Γαλανούδης, μπάρμπερ. Κουρεματάκι, όλη η παρέα σβησιματάκι να είναι φρέσκο στο βουνό. Κουρεματάκι, ό,τι γουστάρουμε. Και με το καλό να ανοίξουμε. Ήρθε και ο Χασάπης. Γιατί τρέχεις τώρα, μαλάκες? Τι έγινε με να κόντεψα ξεράσω με τους χαζούς? Θέλω χορηγία και από σένα. Φώτα, ήχο, τα πάντα. Ό,τι γουστάρετε, παιδιά, εδώ. Φώτα, LED, λεντόμπαρες, ό,τι θέλετε. Όλα, από αυτόν εδώ. Εργάτες, τα πάντα. Μανουσαρίδης. Μανουσαρίδης. Το καφέ είναι το κοπέλμα, μην αυτό. Έτσι. Πρώτη φορά θα. Δεν είναι ούτε πολύ ούτε λίγο. Είναι κάτι ενδιάμεσο. Δεν βγαίνει ρε που προσπαθώ αλλά ναι. Ο Άγγελος το κάνει καλά. Κασελάκης. Εγώ θα τα βγάλει ο Κασελάκης. Έτσι όπως σου λέει, θέλετε να πεθάνετε? Ελάτε με τον Κώστα το Πετρίδη. Ωραία ξύλα, πάμε. Όχι για τα ξύλα. Καλά, δεν θα γίνει, θα πάω ευθεία. Εκεί βοήθη για μπροστά. Πού βρέθηκαν αυτά, θα φορτώσω μετά στον Άγγελο ξύλο. Βούτα λίγο, Τι έγινε, τον πέρασε τον άλλο, πώς πέρασε? Παρεύκε μάλλον. Τι ωραία δουλεύει τη λακκούβα. Χωρίς ανάρτηση κιόλας. Με τυφλόν. Πού να έχει και ανάρτηση το πρωτέ. Όχι, δεν τρέχει. Με 20 πάω ρε. Όχι, δεν τρέχει. Ναι, είσαι εδώ. Σηκώσω Δευτέρα ή Δευτέρα? Σηκώνει, αλλά δεν χρειάζεται. Θα απολαύσω. Πάτα εδώ, πάντο με ρόι μέχρι πάνω.
Ο Ρελαντής. Κασελάκης. Ρε μαλάκα, γουρουνιού τέτοιο έχει. Πατήματα. Τι θα έχει. Ωραία, θα μας φάνε. Επόμενος. Δεν θα φύγει. Απαλός και τσιγάρο. Με ροή, αγόρι μου. Πάμε. Πάτα γκαζάκι, μη φοβούσε. Και τώρα η μεγάλη στιγμή που όλοι περιμέναμε. Καλά. Πάνε πιο κύριε, πάνε πιο κύριε. Πάνε πιο εκεί που σε λέω. Μπάμπι με ροή. Σούζα. Με ροή, μην αφήσεις τον γκάζι. Με ροή. Αριστερά, όσο πιο αριστερά μπορείς. Πάμε, πάμε, πάμε μαμά. Πάμε μαμά. Όταν ξερίζεις όλα. Ωραίο κομμάτι, όμορφο. Σάκη, περάσει τα πατήματάκια. Τι σκατά. Σου σκατό ήταν αυτό δηλαδή. Δεν σκατά, τα πιάσες. Ο μάστορας ξέρασε να τραβήξει αλυσοπρίωνο. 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 Δεν έχω τι λέει ρε. Πάμε με τα πόδια. Άγγελε. Πάμε πεζοπορία. Να φορτώσουμε κανένα κορμό. Σύλλα θέλει να βάλει τα μάξι σου. Τα μάξι μου. Όχι, θα πάρεις το σάκι να βάλω εσύ. Ναι, πάει κάτι σύστηλα Μαρίνα. Θα σε βάλω κάθισμα από μένα. Έχω την καστάνια. Και εδώ έχεις κατούλα. Έλα πάμε. Θα βάλω γαριλίφια παλιά. Εκείνο ήταν... Λες, εντάξει. Σταματάμε, βγάζουμε το τόπο. Πού θα ανέβεις? Τι θα κάνεις? Α, θα του πάρεις? Ναι. Εντάξει. Περίμενε, θέλω να του πάρω λέει. Πήγε, καινούργιο μονοπάτι. Έλα μπάμπι! Από εκεί θα πάει. Δεν ξέρω. Πήγε ρε μαλάκα από εκεί. Από τι ρε! Φύγε από εγώ από εκεί μαλάκα. Πάμε κοιτάξει κάποια πέτρα. Κάτι στάζει. Παθαμνησία. Τα Κασελάκης. Σπαστήρας. Φρέζα. Όπα, να τραβήξουμε το φλέξ. Άντε βγες. Δεν παίρνει την όπισθεν και πας μόνο μπροστά. Πάμε. Δεν παίρνει την όπισθεν. Όχι ρε μαλάκα, δες. A few moments later. Μηδέν. Για δώσε μια καζιά. Βρώμισε χώμα καμένο. Εδώ κάπου δεξιά γράφει Βιτάρα. Σοβαρέ. Ναι ρε, εγώ το γράψα. Πιο πάνω.
Hey, where are you from, bitch? Fuck you! Και γράφει στον κορμό. Άρα. Ένας είναι αυτός και ένας. Πάμε, πάμε. Κοιτάρα προσπαθήσαμε να γράψουμε. Εκεί, πάμε. Δεν είναι αεροδρόμιο. Πάει μαζί. Θυμάσαι, είχε ένα βέ και από πάνω είχε πάλι δρόμο. Και περίμενε. Πάλι τέτοιο. Κάτι, ναι, κάτι κατάλαβα. Εκείνο δεν το βρήκα, δεν ξέρω πώς πάει. Περίμενε, ποιο λες ρε μαλάκι. Πάλι εδώ ήταν, εδώ γύρω, που είχαμε έρθει όλοι μαζί. Που είχα κατέβει κάτω με τα 50-50. Είχε νυχτώσει, όχι ρε. Είχε νυχτώσει και είχε ένα βέ καλό. Α, άλλη φορά. Όχι ρε, εκείνη τη μέρα ήταν. Εσύ δεν πήγες από το βέ, πήγες από τη δίπλα. Και πήγαμε στον ίδιο δρόμο. Περνάς τα ξύλα. Πιο πέρα. Που με λες έχει ένα κοψούρι δεξιά. Ευθεία που πήγαμε. Ναι, εκεί. Άμα το δούμε. Θα πάμε λίγο σε ένα άλλο. Ευθεία πάμε. Θα πάμε λίγο σε ένα άλλο που βρήκα εγώ. Να το δοκιμάσουμε λίγο να παίξουμε. Μετά πάμε εκεί. Ευθεία. Από δεξιά. Δεν πάει από αριστερά. Πού πήγε. Δεν θα βγει. Εγώ δεν βγήκα από εκεί, γιατί και εγώ από εκεί πήγα. Χειρότερα είναι, να ξέρεις, γιατί δεν είναι ανεβασμένα. Αυτά είναι λίγο ανεβασμένα. Σας ανοίγουμε και δρόμους αν θέλετε. Γιατί έκλεισες? Έλα πάτα λίγο τώρα ευθεία να γουστάρουμε. Να γουστάρει. Έτσι να γουστάρει. Μια τρίτη. Έτσι γουστάρουμε. Θα έρθει πίτσα. Τώρα με είχε βρει φοροσύνη ήταν κάπου. Θα σβήσει. Όχι, θα το σβήσει. Εσύ όχι. Έπεσε και μετά σε πήγε να σηκώσει. Στην ευθεία πάει. Εδώ ρε, πήγε να σηκώσει. Εδώ δεν θα πάει. Αν είχε κομμάτι το λάστα μπορεί να μείνει. Να σκέφτεται να γυρίσει την φορά. Ειδικά πρέπει να μπορούσα να κάνω.
Κάμι, μαλάκα, είναι κάτω γάμισέτα. Δε ρε. Και λίγο χθες εμείς. Μάλιστα κύριε. Όπα, κασελάκι. Κράτα, δεν μπορώ. Ελάτε κύριε πρόεδρε. Κάνε μπροστά. Καλό είναι να πέσεις πάνω μου. Να πέσουμε και οι δύο, φύγουμε κάτω τώρα. Πώς θα κρατήσει την πόρτα, πρέπει να βγω. Κάνε λίγο μπροστά δεξιά. Τίποτα, ναι. Πάμε, πάμε, πάμε! Φάτο! Φάτο! Πάμε, παίρνει για κλαδί μαζί του. Δεν πειράζει. Μπράβο! Μπράβο! Θα κάνει γκράου αυτός τώρα. Πάλι καλά. Εργαλείο! Άντε. Έλα βίτσα και θα ανέβει. Αφού έχεις ελάστιχα. Έλα βίτσα και θα ανέβει. Έλα. Έλα. Το φέρω εγώ. Όχι. Έλα βίτσα και θα ανέβει. Όχι ρε μαλάκα. Έλα ρε ηλίθιε. Δεν θέλω. Γκέι. Κατσελάκης. Έγινε ΛΟΑΤΚΙ και ο Μπάμπης. Όπα, όπα. Πού πάμε? Παύλο. Κατέβουν. Ξέρεις γιατί γλιστρήσει, τα παπούτσια είναι καλά. Μην πω θα σε πάρω το αμάξι τώρα, κλειδωθώ και μέσα και το ανεβάσω. Κολόνι. Θα ξαπλώσω εδώ μπροστά. Σάμπλα, εγώ θα σε πατήσω. Ο Τρότς! Κυματάκια κάνει. Πάρε και το κλαδί. Ωραία. Μπράβο. Μάζεψε το βρακιμισμένε. Σαν να σούζαρε λίγο. Εγώ φοβήθηκα μην κάνει κανένα γκράου, αλλά πάλι καλά. Είναι μαλακό ρε, γι' αυτό δεν πάτησε την κάτω. Και να δεν γατζώνει δηλαδή. Σκάβει ρε. Τρυπάρες. Μπάμπη, τι έγινε, έβαλες αυτόματο πιλότο ρε. Ναι. Με τα μάτια με το κοινό. Έχει αργά μέσα. Ναι, θα το πεις εκεί, δεν το πάει. Εντάξει, ΛΟΑΤΚΙ είστε όλοι. Είναι όλοι ΛΟΑΤΚΙ. Μπάμπη, πάω το πάρω εγώ ρε μαλάκα. Θα το φτιάξω, Δεν θα σπάσει ρε μαλάκα. Φιλόχωμα είναι, το πόλι μπορεί να μην ανέβει. Όχι ρε φίλε, άμα ένα ανέβει θα το ανεβάσει αυτός. Να γουστάρει λίγο. Θα πάρω αυτές, θα καθαρίσουμε λίγο, πάρω τις πέτρες Ναι ρε, θα αυτά. καθαρίσουμε. Δεν σπάει. Δεν σπάει, στο λέω εγώ. Έχεις άκουσα. Δεν σπάει ρε μαλάκα, το έχεις πάει στα μάξι 10 φορές. Μαλάκα. Εγώ έχω ψαλίδια, μην μπερδεύεσαι. Τι Δεν α, σπάει ρε μαλάκα. πες τον ότι εγώ έχω ψαλίδια. 2,15, 80-20 και κάτω είναι φιλόχωμα. 2,5 είναι, όχι 2,15. Πού έμπαινα 2,5. εγώ μαμά ρε, πες το να. Με τον Γκραντ. Έτσι, Περίμενε, πώς. έτσι. Μετά. Από έτσι. Ρε μαλάκα, με Ο λαός 2,5 συζητάει. άξονα μπροστά και φιλόχωμα κάτω δεν σπάει. Δείξε Κάνε παταγιάσμα στους τζιμνάκηδες τι κάνουν τα τζίμνη και μαμά. Δείξου τους. Φίλε, τώρα παλεύεις για την κοινότητα των Και Τζίμνη. κάτι, ναι ρε. Τζίμνη, fan club. Κουβαλά το μάρι πάνω. Κουβαλάω. Πάνε λίγο πιο πίσω ρε. Η αλήθεια είναι πως η κλίση δεν φαίνεται στον δρόμο. Αλλά θα πάρουν τα Δεν φαίνεται. Εδώ φαίνεται λες και Εδώ φαίνεται flat. λες και είμαστε ευθεία. Ναι, ρε. Αλλά εγώ αυτή τη στιγμή έχω βάλει χειρόφρενα εδώ για να μην γλιστρήσω. Υπάρχει πρόβλημα. Πούντα. από αριστερά. Τα χέρια, τα πόδια μου Α, είναι το οκ. χειρόφρενο. Το λέω, να πας ίσιο. Ναι, να πας ίσιο. Πού ίσια. Άντε, πάνε, κατέβα. Θέλει λίγο άνοιγμα κύριε. Έλα, καθαρίζω εγώ. Πάνε. Μπάμπη, να έρθεις ο οδηγός. Με ρίξε πόρτα. Άγγελε, πρέπει να πάρεις τα μάξι σου λίγο από εκεί. Ναι ρε. Πάντο με ροή ρε.
Όχι, μην αφήσεις το πέρα. Τα Jimny του μπάρου, ναι, κάτι τέτοιο έχω ακούσει. Πω μαλάκα, γάμισε να μην το γλιστρήσει ο κόλος εκεί. Τι είπες τώρα, δηλώσεις από Μπάμπη Χειμωνίδη. Έκανε δήλωση. Με τον Άγγελο εδώ παραλίγο μια λάθος κίνηση αν κάναμε, γεια σας. Θα είχαμε. Εδώ, ακριβώς εκεί που είδε. Δεν ξέρεις ρε, τα βιτάρα του μπάρου, τα Jimny όχι. Μην κοροϊδεύεις ρε. Έχουμε κόσμο που έχει Jimny. Δεν τον έχω γνωρίσει ακόμα τον κόσμο. Δεν καθαρίζει. Ανέβη ρε μαλάκα. Εδώ δεν είναι τώρα. Μάτι, πού κοιτάς. Τι κάνουμε. Άντε μαλάκα, δεν έχει τραλή. Γεια. Ωραία. Κώστα. Πάμε Μπάμπη. Πάτε ρε πάρτε τα μάτια ρε, που ανέβει ρε μαλάκα αυτό. Γιατί θα φτάσει. Δεν θα φτάσει εκεί πάνω. Όχι, μπορεί να φτάσει και εκεί που είσαι. Και εκεί θα γλιστρήσει, θα τον πετάξει τον κόλλο εκεί και μετά βγάλε εργάτη. Κάθε φορά που ο Μπάμπης τα λέει, δεν παίρνω τα μάξι με τα παιδιά βόλτα γιατί θα τους σπάσουμε. Πάμε σκύλε! Πάμε! Φάτο! Πάτα. Το μαμά! Ανέβηκε. Από εκεί. Γιατί να μην ανέβει. Τώρα μαλάκες, εγώ πώς ξεκινάω που δεν αφήνω. Όταν ξεκινήσει ο Άγγελος θα φύγει. Κατέβεις να πάρεις πόρτα. Λύσε χειρόφρον και φύγε πίσω. Όχι ρε! Ωραία εμπειρία. Είναι άμα δεν με κόβατε ρε μαλάκες. Αφού τώρα ανοίγει λίγο εκεί το. Ας το πάει λίγο πιο μπροστά κάτω. Είπα εγώ δεν σπάει ρε μαλάκα. Τους έβαλε στα γυαλιά γιατί όλοι εδώ τραγουδούσανε. Καλά ρε Αχ, δεν ξέσταρε. εσύ δεν έπεσε. Λέγαμε τον Κάκαρη πάρ' τα μάξι. Δεν κάνεις μοντάζ. Και λέει γιατί θα Τίποτα δεν θα κάνω. Όλο να ακουστεί. Όλα θα ακουστούν. Πάμε. Καταστροφέας. Καλά το πας. Εσύ παρεξηγήθηκες, μη σε πούνε ότι δεν είσαι καταστροφέας. Δηλαδή, Κύριοι, η βόλτα μας έλαβε τέλος. Φτάνει, νύχτος, όχι ότι έχουμε πρόβλημα, θα πάμε και λίγο στο σπίτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κασελάκη που παρευρέθηκε κοντά μας. Πώς περάσατε, πώς ήταν η εμπειρία σας? εντάξει, εγώ το γρήγορο του Κώστα. Ναι.